Καλημέρα, αντάρτες. Λοιπόν, πάμε για τον κανόνα 3. Δεν έχω ξυπνήσει καλά ακόμα. Αλλά ξυπνήσαμε τον κανόνα 3 στο κεφάλι. Κανόνας 3. Δεν αντιδρούμε. Δεν αφήνουμε να μας επηρεάσουν τα λεγόμενά τους. Για μένα αυτός ο κανόνας είναι ο πιο δύσκολος από όλους. Ανάθεμα τον πετυχαίνω ποτέ. Όχι, τον πετυχαίνω. Σε κάποιες φάσεις τον πετυχαίνω. Πρέπει να είμαι πολύ καλά μέσα μου. Και να το έχω κάπως δει σαν... όταν το βλέπω σαν μελέτη, ας πούμε, σαν μια φάση που τη μελετάω, μια χαρά τα καταφέρνω. Επειδή όμως δεν είμαι πάντα σε αυτή τη διάθεση, σε αυτό το mood, δύσκολο. Λοιπόν, δεν υπάρχει κανένας λόγος να αντιδρούμε. Αντιδρώντας, τους δίνουμε αυτό που θέλουν. Γιατί στην ουσία αυτοί κυνηγάνε την αρκισιστική δόση τους. Άρα θα πούνε πολλά πράγματα. Η φαντασία τους είναι απεριόριστη, πρώτον. Θα χρησιμοποιήσουν τα πάντα. Δεν έχουν όριο στο τι θα χρησιμοποιήσουν για να πάρουν αυτή την δόση τους. Τώρα, είναι για να πάρουν τη δόση τους. Είναι για να αποφύγουν το ότι τους έχετε κολλήσει στον τοίχο. Δηλαδή, τους έχετε βάλει να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα των πράξεών τους. Θα προσπαθήσουν να αποφύγουν αυτό το πράγμα. Και εκεί θα χρησιμοποιήσουν πάλι αυτά τα άπειρα που έχουν. Τα άπειρα μέσα που έχουν. Για να σας κάνουν να αντιδράσετε. Με θυμό, με εκνευρισμό, με οτιδήποτε. Λοιπόν, και επειδή είναι και πολλοί έχουν κάνει μεγάλη πρακτική στο θέμα αυτό, εγώ το περιγράφω σαν ένα σουβλί. Έχουν ένα σουβλί, το οποίο είναι από τα λεπτότερα που μπορείς να βρεις. Τόσο λεπτό που είναι αόρατο στα μάτια των αλλωνών. Και μπορούν δηλαδή σε μια συζήτηση που είναι παρόν και άλλα άτομα, έτσι, να χώσουν αυτό το σουβλί ακριβώς στον εύρο, ακριβώς στην καρδιά μέσα, και οι άλλοι όλοι να μην το έχουν πάρει χαμπάρι. Δηλαδή εσύ να αισθάνεσαι ένα τσίτωμα, τις έχουν αγγίξει τέλος πάντων, έτσι, αλλά οι άλλοι δεν καταλαβαίνουν Χριστό. Οι άλλοι δίπλα σου λένε δεν συνεχίζει, όλα συνεχίζουν κανονικά. Και αυτοί έχουν πετάξει τη σποντούλα τους. Γιατί ξέρουν ακριβώς το σημείο, το ευαίσθητο σημείο σας. Έτσι. Τώρα, πώς το κάνουν αυτό? Να δώσω παραδείγματα. Έχω τόσα πολλά που δεν ξέρω ποιο να δώσω. Ποιο να πρώτο δώσω. Ένα καλό παράδειγμα, πρέπει να το έχω ξαναπεί. Ναι, αυτό είναι πολύ καλό παράδειγμα, όντως, γιατί ο γιος μου που ήταν παρόν δεν κατάλαβε τίποτα. Δεν κατάλαβε το σκοπό της. Εγώ και ο άντρας μου που την ξέρουμε καλύτερα και που τα έχουμε ζήσει αυτά, το κατάλαβαμε από την αρχή. Λοιπόν, η φάση είναι, ο άντρας μου είναι στο μπαλκόνι απάνω βάφει και είμαστε και έξω. Είναι ο γιος μου, κάθεται, εγώ κάνω μια άλλη δουλίτσα και έρχεται η μητέρα μου και λέει τώρα στο παιδί, κάθεται δίπλα του, κάτω από τον μπαλκόνι που βάφει ο άντρας μου, και τον αρχίζει τα κομπλιμέντα πρώτα, γιατί έχουν μια εισαγωγή. Να κάνει τον άλλον να αισθανθεί τόσο ωραία, να τον βάλουν μέσα σε ένα σύννεφο, από το οποίο δεν θα δουν τίποτα άλλο εκτός. Και τον αρχίζει τα κομπλιμέντα και πόσο περήφανη είμαι για σένα και το ένα και το άλλο και τι καλό παιδί είσαι και όμορφο παιδί και δεν ξέρω τι. Και στο όμορφος μετά
κολλάει από πίσω, το κάνω μια χάρη όμως, μην αφήσεις ποτέ το μαλλί σου μακρύ και κοτσίδα και το πιάνεις κοτσίδα όπως κάνουν όλοι αυτοί. Μόλις το ακούω αυτό λέω εντάξει, μπήκαμε καλά στο θέμα. Ακούω, δεν λέω τίποτε. Ακούει και ο άντρας μου από πάνω. Και συνεχίζει. Είδε ότι δεν αντιδράσαμε, γιατί ήμασταν σε αυτή τη φάση όπου μελετάγαμε, δεν αντιδράγαμε. Είδε ότι δεν αντιδράσαμε και συνεχίζει. Και κάνα μου. Και ξέρεις τι, ούτε σκουλαρίκι, μην βάλεις ποτέ σκουλαρίκι, μωρέ, όπως βάζουν όλοι. Όλοι αυτοί οι νέοι τώρα. Του πλάσταρε και το νέος στη μέση και έτσι ο γιος μου δεν κατάφερε να καταλάβει καθόλου που το πήγαινε. Και τατού, να γεμίσει το σώμα σου με τατού και όλα αυτά, τι βλακίες και αυτά, μην το κάνεις και αυτό, όπως αυτούς που έχουν τατού παντού ας πούμε. Με εκείνη το σημείο έρχομαι πιο κοντά της, μετά από λίγο, ο γιος μου, όχι, δεν θα το κάνω για αυτό, δεν θα το κάνω. Πάω πιο κοντά της και της λέω, δεν μου λες τώρα που κάνεις όλη την ανάλυση του τι δεν θέλεις να κάνει, γιατί δεν του πλασάρεις και από πίσω το σαν τον πατέρα σου, να τελειώνουμε, να μπαίνουμε στο θέμα. Γιατί όντως περιέγραφε τον άντρα μου. Δηλαδή στο παιδί περιέγραψε τον πατέρα του, του είπε να μην μοιάσει με τον πατέρα του με λίγα λόγια, χωρίς να χρησιμοποιήσει τις λέξεις, και το παιδί ούτε που το κατάλαβε. Με τον τρόπο που το έκανε δεν το κατάλαβε. Τέλος πάντων και εμείς ρίχνουμε ένα μικρό τσακωμό του στυλ, να μου λέει αυτή, εγώ γιατί είπα τίποτα για τον άντρα σου? Συγγνώμη, περιέγραψες τον άντρα μου, είπες στο παιδί μου να μην αφήσει το μακρύ μαλλί, μην το πιάσει κοτσίδα, μην κάνει τατουάζ, μην έχει σκουλαρίκι, μην μοιάζει σαν αυτούς τους χίπηδες. Μου περιέγραψες τον πατέρα του, περιέγραψες τον πατέρα του αυτή τη στιγμή. Με δουλεύεις, του λέω. Δεν το πήρα χαμπάρι και τέτοια. Βέβαια, επειδή εμείς μιλάμε γαλλικά μεταξύ μας και ήταν λίγο έντονη η συζήτηση, ο γιος μου αισθάνθηκε και άσχημα κιόλας. Και επειδή με είδε μένα να πηγαίνω προς αυτήν, σου λέει ότι εγώ το ξεκίνησα. Σκέφτηκε ότι εγώ ξεκίνησα. Αφού φεύγει λοιπόν η μητέρα μου, έρχεται ο γιος μου και μου λέει, γιατί ρε παιδί μου κάθε φορά που λέει κάτι η γιαγιά έρχεσαι και την πιάνεις από τα μούτρα? Κάτι τέτοιο ήταν τέλος πάντων. Δεν θα πω ακριβώς τι, κάτι τέτοιο είπε. Και του λέω, καλά παιδί μου, δεν κατάλαβες? Ποιον περιέγραφε? Δεν το κατάλαβες? Τον πατέρα σου περιέγραφε. Παραξενεύτηκε. Λέω, ναι, εσύ δεν το κατάλαβες γιατί ίσως δεν το έχει ξανακάνει. Επειδή εμείς όμως έχουμε ξανακούσει για το αυτό το μαλλί σου δεν μπορείς να το πιάσεις λίγο. Αυτές τις παρατηρήσεις τις έχουμε ακούσει πολλές φορές. Ή ο άντρας σου, μωρέ, έτσι εμφανίζεται στη δουλειά ή δεν ξέρω τι, κάτι τέτοια. Λοιπόν, ανά τα χρόνια το έχουμε ακούσει άπειρες φορές. Ξέρουμε πού αποσκοπούσε η συζήτηση. Ο γιος μου όμως δεν το πήρε καθόλου χαμπάρι. Γιατί ακριβώς έχουν αυτόν τον τρόπο που το λένε. Οι άνθρωποι αυτοί μπορούν να σε κατεβάσουν χωρίς την ώρα της συζήτησης, χωρίς να το πάρεις χαμπάρι. Δηλαδή θα φτάσεις σπίτι σου και μετά από μια ώρα και θα σκεφτείς, τι είπε ρε, τι μου είπε ρε. Έχει περάσει η ώρα όμως, έχει φύγει από δίπλα σου, έκανε το χάρηκε, ξέρει πολύ καλά. Λοιπόν, άρα δεν υπάρχει λόγος να αντιδράσουμε και να αρχίζουμε να φωνάζουμε εκείνη την ώρα ή οτιδήποτε. Και η συζήτηση που μπήκα εγώ ήταν άσκοπη στην ουσία. Κάνουν πάρα πολλά τέτοια. Λοιπόν, όπου, ξαναλέω, ο σκοπός τους είναι ακριβώς να σας κάνει να αντιδράσετε, να μπείτε σε μια άσκοπη συζήτηση, η οποία θα καταλήξει σε τσακωμό, θα καταλήξει σε φωνές και δεν θα έχετε βγει καθόλου κερδισμένος από εκεί, δηλαδή θα βγείτε από εκεί πέρα με ένα κεφάλι, δεν θα καταλάβετε τι έγινε κιόλας, γιατί αυτοί είναι επαγγελματίες, εσύ δεν είσαι, εσύ απλά αντιδράς και θέτεις τη δικιά σου άποψη. Αυτοί όμως θα σου ρίξουν τρικλοποδιά, όχι μία, 2 και 3 τρικλοποδιές και φεύγεις από εκεί πέρα και δεν ξέρεις ποιος είπε τι, γιατί μου απάντησε αυτό σε αυτό, τελείως μπερδεμένος.
πολύ συχνά παίρνω το παράδειγμα του γαμπρού μου, ο οποίος αυτός έχει ένα έτσι black humor και έχει και ένα μυαλό που τα πιάνει αυτά πολύ γρήγορα. Δηλαδή έχει μάθει στο να κάνει την προσβολή του αλουνού να τη γυρνάει σε χιούμορ, έτσι ώστε να μην έχει πάτημα πια. Και το κάνει αυτό με τη μητέρα μου, πολύ καλά το παίζει. Άλλο ένα παράδειγμα που θα δώσω είναι στο εστιατόριο, ας πούμε, αυτό που θα κάνει αυτός, και αυτή είναι μια τακτική που θα ήθελα πάρα πολύ να την υιοθετήσω, αλλά δεν μου βγαίνει, είναι να σου βγαίνει. Θέλει πρακτική. Και είναι στο εστιατόριο λοιπόν και έχουν δύο από τα παιδιά τους μαζί. Το τελευταίο το κοριτσάκι τους είναι πολύ σοβαρό κοριτσάκι, και προπάντων, επειδή έχει ζήσει και αυτή κάποιες καταστάσεις και έχει δει και τη μάνα της που στεναχωριέται και όλα αυτά, και επειδή δεν είναι πολύ κοντά στην γιαγιά, δεν έχει καταφέρει η γιαγιά να την υπνοτίσει, να το πω, απλά δεν τη γουστάρει. Αισθάνεται πολύ άβολα το παιδάκι δίπλα στη γιαγιά. Εκείνη την εποχή που έγινε αυτό ήταν γύρω στα 9, νομίζω 10. Στο τραπέζι, μπροστά σε όλους, γυρνάει στον γαμπρό μου και του λέει «Αχ, τα αγαπάω τόσο πολύ τα παιδιά σας». Να, πρώτα αρχίζουμε με ένα κομπλιμέντο και μετά η σφαλιάρα. Αλλά αυτή η μικρή ένα χαμόγελο δεν μπορεί να έχει, όλο λυπημένη φαίνεται. Και δεν ξέρεις που το πάει, κάτι υπονοεί, δεν ξέρεις που θέλει να το πάει, της το κόβει όμως κατευθείαν, με μια απλή απάντηση. Δίκιο δεν έχει κι αυτή. Τελευταία της οικογένειας είναι. Το ξύλο που τρώει αυτό το παιδί. Πού να χαμογελάσει, μπορεί να χαμογελάσει. Και τέλος η συζήτηση. Χαχαχαχαχαχα, γέλασε. Η μάνα μου γέλασε και τελείωσε. Δεν κατάφερε. Το θέμα είναι ότι εκεί δεν κατάφερε. Άρα πάει σε άλλο. Βέβαια εκείνη την ημέρα, αφού δεν κατάφερε αυτό, άρχισε να κάνει φασαρία για το φαγητό στο εστιατόριο και να τους κάνει ρεζίλι, ας πούμε. Θα προσπαθήσω με 1002 τρόπους. Ο καλύτερος τρόπος είναι, όταν δούμε ότι είναι έτσι, να σηκωνόμαστε να φεύγουν. Τώρα βέβαια όταν κάθεστε σε ένα εστιατόριο όλοι οικογενειακός και ακόμη δεν έχετε παραγγείλει, ξέρετε ότι υπάρχει και συνέχεια. Μια άλλη φορά πάλι ήταν παρατήρηση, γιατί ότι τα παιδιά τους τα έχουν πολύ ελεύθερα και τα αφήνουν να κάνουν ό,τι θέλουν, ας πούμε, και είναι επικίνδυνο. Είναι επικίνδυνο αυτό που τους αφήνετε να κάνετε. Και γυρνάει αυτός και τους λέει «Εντάξει μωρέ, 5 έχουμε, χάσουμε και ένα, τι έγινε». Τέτοιες βλακώδες απαντήσεις είναι βέβαια, είναι black humor τελείως, αλλά την βάζουν στη θέση της. Για λίγο τη βάζουν στη θέση της και δεν μπορεί να συνεχίσει. Δηλαδή είναι σαν να λες τον άλλον «Θες να πεις κάτι κακό, κάτσε θα πω εγώ χειρότερο από αυτό που μπορείς να πεις», και έτσι χάνει λίγο το μπούσουλα. Αυτό που θέλουν είναι την αντίδραση. «Γιατί το λες αυτό, μα πώς, με είπες έτσι». Θέλουν να στενοχωρηθείς με αυτό που θα πούνε. Θέλουν να σε ακουμπήσουν. Η άλλη φάση που είπα, ότι όταν τους κολλήσεις τον τοίχο και τους πεις δηλαδή και τους φέρεις φάτσα κάρτα με την πραγματικότητα των πράξεων τους, εκεί είναι φοβερό αυτό. Αυτό είναι ένα σημείο όπου ξεφεύγουν, αλλάζουν το θέμα, πετάγουν από το ένα στο άλλο, αλλάζουν θέμα τελείως. Βέβαια στο θέμα που θα πάνε είναι ένα θέμα που δεν είναι καλό για σένα. Θα σου ξαναφέρουν στη μνήμη κάτι που εσένα δεν σ' άρεσε ή κάτι, για να σε πάνε αλλού. Για παράδειγμα, η μάνα μου ήξερε πολύ καλά ότι αισθάνομαι πολύ άσχημα, αισθάνομαι ντροπή να πω, για τις εποχές που έπινα πάρα πολύ. Δεν ήταν στην εφηβεία, ήταν λίγο πιο μεγάλη. Και στην εφηβεία βέβαια, αλλά και λίγο πιο μεγάλη, αλλά ξέρει ότι είναι κάτι που μετάνιωσε, γιατί όταν της φέρνω το παράδειγμα ότι πίνει πολύ αυτή και όλα αυτά, της λέω και εγώ πέρασα από αυτά, δεν είναι ότι δεν ξέρω τι περνάς, δεν είναι ότι δεν ξέρω τους λόγους για τους οποίους πίνουμε, και εγώ έχω περάσει από αυτά, αλλά δεν είναι κατάσταση αυτή και πρέπει να τη διορθώνουμε. Δεν πρέπει να αφήνουμε το ποτό να επηρεάζει τις σχέσεις μας με τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή ξέρει την άποψή μου για το ποτό, τέλος πάντων. Και όταν της λέω
μπορεί να της πω ότι ξέρεις τι, εχθές ήσουν τόσο πιωμένη που με πήρες τηλέφωνο, με έβρισες και όλα αυτά, δεν είναι επιτρεπτά αυτά τα πράγματα. Θα ντραπεί τόσο πολύ που θα το γυρίσει τούμπα. Ναι, θυμάμαι ακόμα τότε που ήσουν 18 χρονών και την ντροπή που ένιωσε ο πατέρας σου όταν του είπανε ότι σε είδανε στην πλατεία μεθυσμένη, τελείως μεθυσμένη. Και λες, κάτσε ρε, κοντεύω 50, γαμώτο μου, 18 χρονών ήμουνα, δεν μου φέρνεις την προϊστορία πίσω. Μιλάμε για τώρα, μιλάμε για σένα και κάτι που έγινε χθες. Πού πας? Αλλά επειδή είναι ένα ευαίσθητο σημείο και ξέρει ότι θα αντιδράσεις, θα το χτυπήσει. Ότι, πιέστηκα, έγινε πριν τόσα χρόνια. Μάλλον σε διώχνει από τη συζήτηση και σε φέρνει σε άλλη συζήτηση τώρα. Να καλύψει το δικό σου συναισθηματικό κόσμο, να καλύψει τη δικιά σου ντροπή, γιατί αυτή θέλει να σβήσει τη δικιά της. Και κάτι τέτοια τα κάνουν. Άρα το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι, και μιλάω, έχουμε, γιατί εγώ δεν το έχω καταφέρει, είναι να μην αντιδράμε. Ό,τι ακούμε, να περνάει, να το αφήνουμε. Θα πάνε σε κάτι άλλο. Εάν δούμε ότι επιμένουν όντως, σηκωνόμαστε και φεύγουμε απλώς. Αλλά δεν αντιδράμε. Από τη στιγμή που αντιδράσαμε, τελείωσε. Είναι σαν να έχουν πετάξει ένα εγκίστρι και σε έχουν πιάσει. Σε έχουν πιάσει, τελείωσε. Από τη μύτη σε τραβάει το εγκίστρι και σε κάνουν από εκεί και πέρα ό,τι θέλουν. Όσο και αν θυμώσεις, όσο και αν βρίσεις, αυτός είναι ο σκοπός τους. Δεν είναι κάτι που προσπαθούν να αποφύγουν, τον τζάκωμο και όλα αυτά. Όχι, αντίθετα, το προκαλούνε. Θέλουν να συμβεί αυτό. Έτσι έχουν μάθει. Είναι να τραβήξεις το μυαλό σου εκείνη τη στιγμή σε κάτι άλλο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ακόμη και στο τηλέφωνο που λες, είναι εύκολο το τηλέφωνο, δεν είναι τίποτα, το κλείνω. Δεν θέλω να ακούσω άλλο, το κλείνω. Δεν είναι εύκολο καθόλου. Γιατί είναι σαν ένα έκο. Αυτό που θα πούνε που θα σε πειράξει, που ξέρουνε, έτσι, ότι έχουν αγγίξει νεύρο, το κάνουν επίτηδες για να αγγίξουν νεύρο, είναι σαν ένα έκο, βαράει μέσα σου. Και μόλις απάντησες, τελείωσες. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ πολύ. Καλή σου μέρα. Κλακ. Και κλείνουμε το τηλέφωνο. Είναι το καλύτερο πράγμα. Βέβαια την πληρώνει κάποιος άλλος, έτσι. Αυτό είναι σίγουρο. Γιατί όταν γίνει αυτό και έχουν φάει πόρτα από σένα την ίδια, θα πάρουν κάποιον άλλον. Δεν έπεσες εσύ στην παγίδα, θα θυμώσουν μαζί σου που δεν έπαιξε το παιχνίδι τους και θα πάνε αλλού να ξεσπάσουν το θυμό τους για σένα. Αλλά τι να κάνουμε, πρέπει να βρούμε τρόπους να τους αποφεύγουμε, πρέπει να βρούμε τρόπους να μην μπαίνουμε σε αυτό το παιχνίδι. Πρέπει να βρούμε τρόπους να μην τους αφήνουν να επηρεάζουν τη ζωή μας, γιατί επηρεάζουν τη ζωή μας. Και ένα καλύτερο, όπως θα έλεγα, όπως λέω πάντα, είναι η ηχογράφηση. Εγώ δεν κάνω συζήτηση μαζί της χωρίς να την ηχογραφώ. Την ακούω αργότερα και συνειδητοποιώ και για μένα κάνει καλό με την έννοια ότι εάν πέσω στο παιχνίδι, συνειδητοποιώ πώς έπεσα στο παιχνίδι. Συνειδητοποιώ τι είπα που αν δεν το έλεγα αυτό θα έπαιρνε τελείως άλλη μορφή η μέρα μου ολόκληρη, για να μην πω η εβδομάδα μου. Γιατί κάποιοι από εμάς δεν έχουμε λόγο να χρησιμοποιήσουμε την ηχογράφηση, δεν έχουμε να αποδείξουμε σε κανέναν κάτι. Εγώ έσωσα τη σχέση με την αδερφή μου με τις ηχογραφήσεις, γιατί κατάλαβε πώς λειτουργεί η μητέρα μου. Αλλά πες ότι με την αδερφή μου δεν είχαμε και επαφή τέτοια. Με τη μάνα μου δεν είχα επαφή τέτοια που να μου έλεγε τίποτε κακό για την αδερφή μου. Ξέρω ανθρώπους στους οποίους συμβαίνει αυτό. Τουλάχιστον η ηχογράφηση μεταξύ της μάνας μου, τη συζήτηση μεταξύ της μάνας μου και εμένα, με βοήθησε στο να ξέρω τι πρέπει να διορθώσω. Ποιες είναι οι τακτικές που χρησιμοποιεί, γιατί 1, 2, 3, 4, 5 ηχογραφήσεις θα δεις ότι υπάρχουν πολλά κοινά σημεία στον τρόπο που λειτουργούν.
Και υπάρχουν και πολλά κοινά σημεία στον τρόπο που αντιδράς εσύ. Τι είναι που λέει που με πειράζει, γιατί με ακουμπάει αυτό, πού θα δουλέψεις πάνω σε αυτό και μετά το γεννάς και δουλεύεις τον εαυτό σου. Δεν ασχολείσαι πια. Δεν είναι το θέμα αυτή, είναι το θέμα εσύ. Τι δουλεύεις, γιατί με επηρεάζει, γιατί μπορεί να μην είναι η μάνα σου, αύριο να είναι το αφεντικό σου, να είναι ο άντρας σου, να είναι κάποιος άλλος που θα χρησιμοποιήσει αυτές τις τακτικές. Πρέπει να ξέρεις τι είναι που σε τσιγκλάει, ποιο είναι το ευαίσθητο σημείο, trigger που λέμε. Ποιο νεύρο είναι αυτό που μόλις το ακουμπήσεις γίνεται έκρηξη. Αυτά για σήμερα.